Καβάλας, να περάσουμε σε ένα άλλο θέμα. Να καλωσορίσουμε καταρχάς στην εκπομπή επί της ουσίας τον καλό φίλο και παιδοψυχολόγο Παναγιώτη Σαμαρά. Χαίρετε, κύριε Σαμαρά. Καλησπέρα σας, κύριε Σφιτσέρη. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλησπέρα και στους τηλεθεατές σας. Αφορμή για την πρόσκληση του Πάνου Σαμαρά είναι η ταινία Adolescence, εφηβεία. Υπάρχει στο Netflix. Έχει εγείρει ένα παγκόσμιο διάλογο, ένα παγκόσμιο προβληματισμό για τους κινδύνους που ελοχεύουν στο διαδίκτυο για τους εφήβους, που πια στη γλώσσα των emoji και των social media που διαρκώς παίζουν όλο και μεγαλύτερο ρόλο, μιλούν με κώδικες και με τρόπους τους οποίους δεν μπορούν να αντιληφθούν οι ενήλικες, και άρα τα περιθώρια παρέμβασης και ελέγχου των γονιών αντικειμενικά μειώνονται δραματικά, με συνθήκες απρόβλεπτες που μπορούν να οδηγήσουν ακόμη και σε φωνικά, ακόμα και σε δολοφονίες. Μια δολοφονία πραγματεύεται αυτή η σειρά. Είναι ο 13χρονος μαθητής, ο οποίος καταρχάς συλλαμβάνεται με μια φοβερή κινηματογραφική εισβολή της αστυνομίας στο σπίτι του, οδηγείται στα κρατητήρια με εμβρόντη την οικογένεια, μια οικογένεια που βλέπουμε μετά ότι είναι μια κανονική οικογένεια. Δεν έχουμε ένα μέθησο πατέρα, μια αλκοολική μάνα. Είναι μια κανονική τετραμελής οικογένεια δεμένη μεταξύ της. Φαίνεται αυτό από το γεγονός ότι και τα τρία μέλη της οικογένειας, ο πατέρας, η μάνα και η αδερφή, πηγαίνουν στο αστυνομικό τμήμα να συμπαρασταθούν. Ο μικρός υπερασπίζεται την αθωότητά του στον πατέρα του. «Παπά, δεν έκανα τίποτα εγώ», ώσπου έρχεται η ώρα που βλέπουν το βίντεο, όπου φαίνεται στο βιντεοληπτικό υλικό ο 13χρονος να μαχαιρώνει μέχρι θανάτου μία συμμαθήτριά του. Παρόλα αυτά, ο πιτσιρικάς συνεχίζει να υπερασπίζει την αθωότητά του και ο πατέρας είναι εκεί για να του συμπαρασταθεί και να πει ότι παρά τα όσα είδε στο βίντεο, έτσι είναι. Ακολουθεί ένα δεύτερο επεισόδιο με τους αστυνομικούς να να ψάξουν να βρουν το όπλο του εγκλήματος, όπου εκεί αποκαλύπτεται από τον γιο του αστυνομικού στον αστυνομικό ότι υπάρχει γλώσσα των emoji την οποία δεν καταλαβαίνετε, και στη γλώσσα των emoji το κορίτσι αυτό που έπεσε θύμα του 13χρονου του έκανε άγριο bullying, και ο 13χρονος από την πλευρά του οδηγήθηκε σε αυτή την πράξη. Το τρίτο καθηλωτικό επεισόδιο είναι εκεί όπου μια ψυχολόγος επισκέπτεται τον 13χρονο και εκεί βγάζει ο 13χρονος μια επιθετικότητα που σε πείθει πια ότι αυτός είναι που μπορεί κάλλιστα να προέβει στο έγκλημα. Και στο τέταρτο έρχεται η πλήρης διάλυση, η πλήρης κατάρρευση των γονιών μετά την παραδοχή του 13χρονου, τηλεφωνικός, δεν εμφανίζεται στο επεισόδιο, ότι θα αποδεχθεί την ενοχή του, και καταλήγει στον βουβό σπαραγμό του πατέρα, που αναρωτιέται ποιο λάθος έκανε για να οδηγηθεί εκεί. Προσπάθησα, κύριε Σαμαρά, να τα πω έτσι όλα μαζί, και εδώ αυτή η καθηλωτική σειρά, σπουδαίο τηλεοπτικό γεγονός, πολύ σημαντικό έργο, τηλεοπτικά και κινηματογραφικά μιλώντας, αλλά εδώ έχει έρθει παγκοσμίως μία συζήτηση. Μάλιστα, ο Πρωθυπουργός του Ηνωμένου Βασιλείου, ο Κιμ Στάρμερ, ανακοίνωσε ότι η ταινία θα προβάλλεται δωρεάν στα γυμνάσια και λύκεια του Ηνωμένου Βασιλείου, και υπήρξε και παρέμβαση ενός άλλου, μου διαφεύγει τώρα το όνομά του, που λέει ότι θα έπρεπε κανονικά να προβάλλεται και στα δημοτικά, γιατί ο 13χρονος προφανώς πάει πρώτη γυμνασίου και ήδη από το δημοτικό έχει οδηγηθεί σε τέτοιες συμπεριφορές. Ναι. Σεις το είδατε και από την πλευρά του ειδικού. Πόσο απροστάτευτοι είμαστε, κύριε Σαμαρά, και πόσο απροστάτευτοι είναι οι γονείς
μεγαλώνουν εφήβους ή και μικρότερα παιδιά που θα φτάσουν στην εφηβεία. Μονολεκτικά, καταρχάς ευχαριστώ που κάνατε μια τόσο ωραία εισαγωγή και μάλιστα με προτρέψατε να δω και αυτή τη σειρά. Είχε ενδιαφέρον. Προφανώς είναι μια φανταστική ιστορία, μια φανταστική σειρά. Ναι, το έχει πει και ο δημιουργός. Πήρε αφορμή όμως από πραγματικές διάφορες τέτοιες ιστορίες και έφτιαξε μια ιστορία που παίρνει αφορμές από την πραγματικότητα. Και η αλήθεια είναι ότι δεν υπάρχει διδακτισμός, δεν προσπαθεί να βγάλει. Αυτό έχει ένα ενδιαφέρον. Κοιτάξτε, θα έλεγα ότι τα παιδιά είναι αρκετά προστάτευτα. Όμως, πραγματικά αυτό το οποίο δεν έχει συνειδητοποιήσει ίσως ο κόσμος εδώ στην Ελλάδα είναι ότι ο παραγωγός, ο Jack Thorne της συγκεκριμένης σειράς, κλήθηκε από τον Πρωθυπουργό, τον Sir Keir Starmer, ο οποίος θα έλεγα ότι εκμεταλλευόμενος τις συγκυρίες και τις συνθήκες για να δείξει το ενδιαφέρον του για το κομμάτι της παιδείας, έκανε τέλος πάντων αυτές εδώ όλες τις ανακοινώσεις ως κλασικός πολιτικός, Εγγλέζος, όπως και ο προηγούμενος ο κύριος Σούνακ, καπηλευόμενος στα εσωτερικά του προβλήματα, προσέβαλε την Ελλάδα μας, προφασιζόμενος ότι τα μάρμαρα του Παρθενώνα είναι Ελγίνια και όχι ελληνικά. Λοιπόν, οπότε, ναι, όντως είχε πάρει μια αρκετά μεγάλη έκταση αυτή εδώ η σειρά και νομίζω ότι έχει και θετικά και αρνητικά σχόλια πάνω στο κομμάτι του πώς έχει γυριστεί, τι θέλει να περάσει. Εγώ θα έλεγα ότι μπορούμε να αναφερθούμε και στα δύο. Ας δούμε λίγο, καταρχάς, γιατί έκανε τόσο μεγάλη εντύπωση. Δεν ξέρω αν το αναρωτηθήκατε ποτέ αυτό. Σε μένα, σε μια πρώτη ανάγνωση, έκανε μεγάλη εντύπωση γιατί όπως ανέφερα και στην σύντομη εισαγωγή περιγραφή της υπόθεσης, δεν έχουμε να κάνουμε με μια εξόχως προβληματική οικογένεια του περιθωρίου. Δεν έχουμε να κάνουμε με μια οικογένεια που δεν έχει στενούς οικογενειακούς δεσμούς. Έχουμε να κάνουμε μια τυπική τετραμελής οικογένεια, όπου, επαναλαμβάνω, ο πατέρας δεν είναι μέθησος και κακοποιητής. Η μάνα δεν είναι μια μάνα που δεν έχει... Είναι μια οικογένεια που δεν υπάρχει τρόπος, κύριε Σαμαρά, οι γονείς είμαστε καταδικασμένοι να κάνουμε κάθε μέρα λάθη. Υπάρχουν, κοιτάξτε, υπάρχουν κάποια κενά στο σενάριο. Το ζητούμενο όμως είναι, το βασικό το ζητούμενο είναι γιατί έκανε εντύπωση. Και έκανε εντύπωση διότι ήταν πολύ μικρή η ηλικία του παιδιού. Αν αυτή η σειρά λεγόταν «Ο Παρείας» και έδειχνε την ιστορία ενός 17χρονου που είχε επιτελέσει το ίδιο έγκλημα, δεν θα είχε την ίδια πύχηση. Μην ξεχνάμε ότι τέτοιες μεμονωμένες ιστορίες υπήρξαν και στο παρελθόν. Και μάλιστα αληθινές ιστορίες και εδώ στην Ελλάδα. Θυμάστε την υπόθεση του Άλεξ το 2006 στην Βέρεια. Και μάλιστα, θυμάμαι και εγώ από τα φοιτητικά μου χρόνια, μας είχε συγκλονίσει τότε, το 1993, υπήρξε ο φόνος του James Bulger. Ο James Bulger ήταν ένα παιδάκι το οποίο είχε πάει με τη μητέρα του κοντά στο Λίβερπουλ για ψώνια. Το απήγαγαν 2 10χρονα αγόρια και το κατεύθυναν στις γραμμές του τρόνου και το φώνευσαν, πετώντας του πέτρες, τούβλα κτλ. Και βρέθηκε μετά το παιδί. Αυτά τα παιδιά ακόμα είναι μέσα στο σύστημα. Τέλος πάντων, το κοίταξα χθες από περιέργεια να δω τι εξελίχαν αυτοί οι έφηβοι. Και βλέπετε, αυτά τα μεμονωμένα ακραία εγκλήματα πάντα μπορεί να υπάρχουν, ας πούμε, και σε πραγματικές συνθήκες. Βέβαια, το όμορφο με τη συγκεκριμένη την σειρά είναι ότι δεν δίνει επαρκή στοιχεία ώστε να μπορεί να δικαιολογηθεί αυτή η πράξη ακόμα και αυτό το 13χρονο. Αυτό είναι το παράδοξο. Έχει αρκετά μεγάλο ενδιαφέρον και το τρίτο επεισόδιο με την συνάδελφο και τον τρόπο με τον οποίο προσπαθεί να ανακρίνει, να πάρει κάποια στοιχεία από το παιδί, να εκμεύσει, που βέβαια εκεί είναι λίγο διαφορετικά τα πρωτόκολλα. Είναι πάρα πολύ σωστό το πρωτόκολλο το οποίο ακολουθείτε. Όμως, όπως αντιλαμβάνεστε, ήδη είναι δεδομένο ότι το συγκεκριμένο παιδί έχει επιτελέσει το φόνο και απλά ψάχνουν να δούνε το κομμάτι της ψυχικής του υγείας, κατά πόσο υπάρχουν ζητήματα σε αυτό το κομμάτι. Πόσο οδηγήθηκε εκεί. Μπράβο. Άρα δεν είναι μια ανάκριση ή προσπαθούν να πάρει μια κατάθεση ώστε να εκμεύσει τυχόν, ας πούμε, στοιχεία τα οποία θα οδηγήσουν σε καταδίκη. Ήταν το παιδί ήδη σε εισαγωγικά καταδικασμένο, αφού υπήρχαν επαρκή στοιχεία. Οπότε
Θα σας πω το εξής, ας πούμε. Αυτό το οποίο ορθώς αναφέρατε, δηλαδή την απουσία των γονέων. Το ότι ο πατέρας, ας πούμε, του συγκεκριμένου του παιδιού, γιατί παρατήρησα εγώ και την γλώσσα του σώματος, δεν το αγκάλιαζε ποτέ, δεν το ενθάρρυνε ποτέ. Πολλές φορές το κοιτούσε με μια κριτική ματιά. Έδειχνε την απογοήτευσή του προς το πρόσωπό του. Όλα αυτά είναι επιβαρυντικοί παράγοντες, αλλά δεν επαρκούν για να οδηγήσουν σε μια τέτοια πράξη. Το όμορφο της ταινίας αυτής είναι το ότι μας βάζει σε μια διαδικασία του να αρχίσουμε να αντιλαμβανόμαστε την ευρύτητα του προβλήματος και πόσο αυτό, όπως πολύ όμορφα περιγράψατε, μπορεί να διευρύνεται σε όλο το πλαίσιο της σημερινής, ας πούμε, νεολαίας. Και πράγματι, το πρόβλημα ξεκινάει από το δημοτικό, διότι τα παιδιά εκτίθονται σε ερεθίσματα ακατάλληλα από το δημοτικό. Η ταινία συγκεκριμένη, εκτός από ότι έχει μέσα στοιχεία bullying και μάλιστα έχει το θάρρος να αναφέρει ότι υπήρξε bullying από τη μεριά του θύματος, δηλαδή του κοριτσιού αυτού, γίνεται χρήση ενός νέου όρου, τον οποίο δεν ξέρω αν τον γνωρίζετε και σχετίζεται με την μισογυνία στην ουσία, αλλά ο συγκεκριμένος όρος είναι το incel. Το incel στα αγγλικά είναι το involuntary celibate, το οποίο τι σημαίνει, αν το μεταφράσουμε επακριβώς, είναι η ακούσια αγαμία. Στην ουσία, είναι ένας όρος υποκουλτούρας του διαδικτύου που αφορά λευκούς άντρες οι οποίοι δεν είναι ικανοί να βρούνε μια σύντροφο, να βρούνε ένα θηλυκό πρόσωπο με τον οποίο να συνάψουν σχέσεις. Και αυτό είναι στην ουσία η λέξη ή το emoji το οποίο χρησιμοποιεί η συγκεκριμένη η κοπέλα για να προσβάλλει το 13χρονο. Και θα μου πείτε, μα σε αυτές τις ηλικίες τίθεται θέμα σεξουαλικότητας και σχέσεων κτλ. Προφανώς και τίθεται, όχι σε αυτό το επίπεδο, αλλά σίγουρα έχει τη δυνατότητα κάποιος να προσβάλλει κάποιον άλλον. Κοινώς, τα παιδιά διαπραγματεύονται με όρους και με καταστάσεις που είναι πολύ περισσότεροι από την ηλικία τους. Και αυτό συμβαίνει διότι έχουν εκτεθεί σε διαδικτυακές επιρροές, φόρουμ, social media, Instagram, TikTok και ούτω καθεξής. Στο διάλογο που έχει αναπτυχθεί, Snapchat. Στο διάλογο που έχει αναπτυχθεί, τονίστηκε ότι... με λυπή εποπτεία. Χάνεται η παιδικότητα των παιδιών. Ναι. Δηλαδή, αντί σε αυτές τις ηλικίες τα παιδιά να έχουν απόλυτο πρότυπο το μπαμπάκι και τη μαμά, μπορεί να έχουν πρότυπα κάποιους influencers. Έχουν πρότυπα κάποιους influencers. Ναι, και... περί του 80%. Έχει χαθεί η παιδικότητα αυτό. Ναι, έχει χαθεί η παιδικότητα. Το ζήτημα είναι πώς έχει συμβεί αυτό και πώς το έχουμε επιτρέψει. Και προφανώς όλοι γνωρίζουμε την απάντηση. Όταν έχουμε παιδιά του νηπιαγωγείου με ένα κινητό στο χέρι και παιδιά του δημοτικού, τα αφήνουμε να εκτίθονται σε οποιοδήποτε ερέθισμα. Και ξέρετε, αρχικά οι πρώτες μου σκέψεις είχαν να κάνουν με το καθαρά το ομοκεντρικό ζήτημα της συναισθηματικής ορίμανσης και της ψυχικής ανθεκτικότητας, το οποίο ισχύει. Και να ορίσουμε λίγο την ψυχική ανθεκτικότητα, είναι δηλαδή η οριμότητα που έχουμε στο να μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τα ίδια μας τα συναισθήματα, να διαχειριστούμε τα συναισθήματά μας. Ένα παιδί σε μια τόσο όμως μικρή ηλικία δεν μπορεί ακόμα πλήρως να έχει αναπτύξει την ψυχική του ανθεκτικότητα. Λογικό. Διαπραγματευόμενο με αντικείμενα τα οποία είναι πολύ μεγαλύτερα της ηλικίας του. Άρα έχει εκτεθεί σε ακατάλληλο υλικό. Και το υλικό το ακατάλληλο δεν είναι μόνο οι σεξουαλικές σκηνές και οι σκηνές βίας. Είναι πολλές φορές και ιδεολειψίες και καταστάσεις και πολλώσεις που δημιουργούνται μέσα από τους influencers, από κανάλια ιδεών, ακατάλληλων ιδεών. Έχει γίνει αναφορά στον Andrew Tate, ο οποίος είναι ένας Εγγλέζος influencer, είναι πάρα πολύ γνωστός για τις μισογυναικές του, τέλος πάντων, απόψεις και προτρέπει τους νεαρούς. Φυσικά δεν μπορεί να επηρεάσει έναν έφηβο μεγάλης ηλικίας, 16-17, αλλά επηρεάζει ένα 12χρονο που το βλέπει με γρήγορα αυτοκίνητα, με όμορφες κοπέλες, με πολλά χρήματα και λέει ο 12χρονος, έτσι θέλω να είμαι κι εγώ. Λοιπόν, προφανώς ένας 16χρονος, 17χρονος, ο οποίος έχει πλέον αποκτήσει και κριτική ικανότητα και έχει μια προσωπικότητα ξεχωριστή δική του, δεν θα επηρεαστεί τόσο εύκολα. Καταλαβαίνει ότι είναι πιο πολύ show, αλλά θα έπρεπε ένα παιδί 10, 8, 12 ετών να έχει εκτεθεί στον αυτόν τον μισογυνισμό ή, να το πούμε ακόμα καλύτερα, σε αυτήν την ιδεολογία
δημιουργίας πόλωσης μεταξύ των δύο φύλων. Το οποίο είναι κάτι το οποίο δεν το επιθυμούμε. Εμείς θέλουμε να φέρουμε τα δύο φύλλα κοντά. Όχι να τα πολλώσουμε. Όπου ο ορισμός της μισογειονίας είναι του να έχουμε απέναντί μας το άλλο φύλο και όχι αγκαζέ, χέρι-χέρι ή αν θέλετε και αγκαλιά. Κύριε Σαμαρά, δεν είναι καθόλου εύκολο. Το επάγγελμα γονιός είναι πολύ δύσκολο επάγγελμα. Η αποστολή δεν είναι επάγγελμα. Η ιδιότητα του γονιού είναι μια πολύ δύσκολη ιδιότητα. Τα ζητήματα προς αντιμετώπιση είναι καθημερινά. Απαντήσεις δεν υπάρχουν. Είπαμε τα λάθη είναι μοιραία στην ημερήσια διάταξη. Αλλά το ζητούμενο είναι ο κοινός παρονομαστής και κοινή συνισταμένη των πραγμάτων. Το ερώτημα είναι το εξής. Τέτοιου είδους αδιέξοδο έχουμε να αντιμετωπίσουμε και εμείς ως γονείς, μεγαλώνοντας εφήβους αρκετά χρόνια πριν. Το συζητήσαμε μαζί εν ώψη αυτής της συνέντευξης, ότι τα χρόνια που τα δικά μου παιδιά ήταν έφηβοι, σε σχέση με αυτά φαντάσουν τα χρόνια της αθωότητας, τόσο μακρινά. Αλλά ήδη και τότε το διαδίκτυο ήταν στη ζωή μας, τα social media ήταν στη ζωή μας σε ένα άλλο επίπεδο. Ήταν τα πρώτα χρόνια. Η απάντηση δεν είναι να απαγορεύσεις τα παιδιά να είναι στο διαδίκτυο. Δεν γίνεται αυτό. Το διαδίκτυο είναι στη ζωή μας. Μισό λεπτό. Το ερώτημα είναι τι κάνει ο γονιός, τι μπορεί να κάνει. Οι γονείς είναι υποχρεωμένοι τουλάχιστον μέχρι τα 16 να ελέγχουν τα παιδιά τους. Δεν Πώς? υπάρχει απόρριτο. Ναι, πώς. Πρέπει να έχουν πρόσβαση στις ψηφιακές συσκευές. Οι λογαριασμοί πρέπει να είναι συνδεδεμένοι με τους δικούς τους και πρέπει να υπάρχει απόλυτη εποπτεία έως και τα 16, όπως ορίζει ο νόμος. Αυτή τη στιγμή, εγώ ακούω πάρα πολλούς 12χρονους να μιλάνε για τα προσωπικά τους δεδομένα, να μην δίνουν τους κωδικούς τους στους γονείς και δεν σας κρύβω ότι το μεγαλύτερο ποσοστό των περιπτώσεων που έρχεται στο γραφείο μου είναι ανεξέλεγκτο το διαδίκτυο στα παιδιά. Έχουν πρόσβαση στα πάντα. Και αυτό είναι σοβαρό πρόβλημα. Θεωρείτε ότι αυτό δεν πρέπει να συμβαίνει? Όχι. Και βάσει νόμου δεν πρέπει να συμβαίνει. Ναι, διότι... Το θέμα είναι όμως ότι είναι μια πραγματικότητα. Ναι, έτσι. θα πρέπει να δηλώνεται κανονικά η ηλικία του παιδιού και αυτομάτως αποκλείεται και από τα κοινωνικά δίκτυα μέχρι τα 13. Αν και η προσωπική μου άποψη είναι ότι θα πρέπει, όπως ήδη έχουν ξεκινήσει κάποιες χώρες στο εξωτερικό, από 15 ή και 16 έτη και μετά να έχουν πρόσβαση στα κοινωνικά δίκτυα. Δεν έχουν απολύτως τίποτα να κερδίσουν. Το μόνο το οποίο σαν νοοτροπία μπαίνουν τα παιδιά είναι σε μια νοοτροπία επίδειξης, να προσπαθούν να μαζέψουν αυτά τα like τέλος πάντων, να γίνονται αρεστοί με όλα αυτά τα οποία κάνουν. Δεν δίνει κανένα κίνητρο, καμία κοινωνική ζωή και δημιουργεί μια ψευδή πραγματικότητα με στοιχεία νευρωτισμού και πολλές φορές με ανώριμες συμπεριφορές. Δεν μπορούν σήμερα τα περισσότερα παιδιά να θέλουν να γίνουν influencer ή YouTuber. Όπως αντιλαμβάνεστε, δεν είναι εφικτό. Αυτό είναι το όνειρο της εύκολης, ας πούμε, προβολής ή αποκατάστασης. Θέλουμε να είμαστε διάσημοι με πολλά λεφτά. Δεν γίνεται. Κύριε Σαμαρά, να πάμε σε υποθετικές ερωτήσεις οι οποίες όμως μπορούν να βοηθήσουν. Ας υποθέσουμε ότι εγώ έχω ένα παιδί στα 12 χρόνια, έχω κάνει το λάθος εδώ και ένα χρόνο και το έχω αφήσει ανεξέλεγκτο στα social media. Έχω δει και το Adolescence, έχω επηρεαστεί από αυτό το παγκόσμιο ιστορικό, έχω αντιληφθεί ότι κάτι συμβαίνει εδώ. Αυτό το παιδί τώρα μπορώ να το συμμαζέψω, τι μπορώ να κάνω? Κοιτάξτε, προφανώς. Ναι. Υπάρχουν περιθώρια. Το ζήτημα ποιο είναι? Αν ένα παιδί περάσει την ηλικία των 14-15, η διζημία έχει γίνει. Δηλαδή μετά θεωρούμε ότι ένα παιδί είναι επαρκώς όριμο να διαχειριστεί μια κατάσταση. Το θέμα είναι να μην έχουν δημιουργηθεί προβλήματα πριν τα 15. Και αν θυμάστε καλά και σε έρευνα την οποία είχαμε κάνει για τον εθισμό στο διαδίκτυο, αυτό το οποίο έχουμε καταλήξει είναι ότι βρήκαμε τα επίπεδα εθισμού ήταν ίδια σε όλα τα επίπεδα ηλικιών της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Από πρώτη γυμνασίου μέχρι τρίτη ηλικίου είχαμε τα ίδια ποσοστά εθισμού, ενώ περιμέναμε μια ανωδική τάση. Και αυτό που συμπεράναμε, και μιλάμε πριν από 8-9 χρόνια, ήταν ότι
υπήρχε ο εθισμός ήδη από το δημοτικό. Η ζημιά γίνεται νωρίς. Ακριβώς. Γίνεται νωρίς. Οπότε, ναι, αν είναι ένα παιδί πρώτη γυμνασίου, που είναι η ηλικία που μπορεί να πάρει ένα smartphone, πρέπει να είναι δηλωμένη η ηλικία του και αν δεν είναι, να δηλωθεί, να ακυρωθούν ό,τι άλλοι λογαριασμοί υπάρχουν που είναι δηλωμένος ως ενήλικας και να προχωρήσει αναγκαστικά έτσι. Φυσικά και θα υπάρχουν κάποιες αντιδράσεις, γιατί υπάρχει εθισμός στο διαδίκτυο και στην πρόσβαση. Θα πει, μα όλοι μου οι φίλοι έχουν. Και εγώ πάντα λέω στους γονείς, μα όλοι οι φίλοι του μπορεί και να καπνίζουν ή και μπορεί να παίρνουν κρυφά το αυτοκίνητο των γονιών τους ή και φανερά. Δεν σημαίνει ότι ένα παιδί θα πρέπει να έχει πρόσβαση σε αυτό το υλικό. Φαίνεται αθώο. Ο γονιός κοιμάται ήσυχος και λέει ότι το παιδί μου είναι στο δωμάτιο, είναι στον υπολογιστή. Άρα έχω το κεφάλι μου ήσυχο. Δεν κινδυνεύει. Σήμερα δυστυχώς κινδυνεύει και ενδεχομένως κινδυνεύει πολύ περισσότερο από όσο να πάει στο πάρκο να παίξει μπάλα και να γρατζουνίσει τα γόνατά του ή τους αγκώνες του. Κύριε Σαμαρά, ως ειδικός προφανώς έρχεστε συχνά σε επαφή με τέτοιες καταστάσεις. Πόσο μεγάλο είναι το πρόβλημα όπως το εισπράτετε εσείς ως επαγγελματίας του χώρου εδώ στην Καβάλα? Κοιτάξτε, και σε σχέση και με τα προηγούμενα χρόνια. Έχει αυξηθεί το πρόβλημα. Έχει αυξηθεί. Δεν πρέπει όμως να το συνδέουμε με την κορυφή του παγόβουνου, που μπορεί να είναι η κορυφή του παγόβουνου σε εισαγωγικά αυτή η σειρά ή και κάποια εγκλήματα τα οποία είχαν επιτελεστεί στο παρελθόν, όπως αυτά που αναφέραμε. Τελικά δεν έχει τόσο σημασία η κορυφή του παγόβουνου όσο το ίδιο το παγόβουνο. Ο όγκος του είναι πολύ μεγαλύτερος. Και η δεξαμενή είναι όλα αυτά εδώ τα παιδιά τα οποία δημιουργούν προβλήματα στις κοινωνικές τους σχέσεις μελλοντικά, στην αποκατάστασή τους, στην επαγγελματική, δημιουργούν στον εαυτό τους δυσκολίες μέχρι και στο κομμάτι της μάθησης, μειώνοντας το εύρος της προσοχής τους με την υπερβολική χρήση του διαδικτύου και φυσικά πάνω απ' όλα έχουμε και προβλήματα διαταραχών συμπεριφοράς. Όλα αυτά μαζί είναι ένα μείγμα το οποίο δημιουργεί σοβαρά ζητήματα και πολλές φορές... Το λες και εκρηκτικό κοκτέιλ. Είναι ένα εκρηκτικό κοκτέιλ. Και αν έστω και λέγαμε ότι θεωρητικά μπορεί να υφίστατο μια τέτοια κατάσταση στην φανταστική αυτή ιστορία, θα λέγαμε ότι ευθυγραμμίστηκαν οι πλανήτες και η απόρριψη που δεχόταν αυτό το αγόρι, το 13χρονο, παρεπιπτόντως εισαγωγικά ο 15χρονος ηθοποιός ήταν εξαιρετικός στο πώς έπαιξε. Λοιπόν, οπότε, δεχόμενος αυτή την απόρριψη και το χλευασμό και το bullying από το κορίτσι αυτό, κατευθείαν έκανε χρήση όλων αυτών εδώ των επιρροών του μισογυνισμού που δεχόταν από το διαδίκτυο και ως ένα ανώριμο παιδί, με το που ξεκίνησαν οι ορμόνες, η παρόρμηση, ο θυμός, έκανε αυτό το έγκλημα. Δικαιολογείται? Όχι. Γιατί εμφανίζεται το παιδί ως επαρκώς έξυπνο και όριμο να γνωρίζει ότι είναι λάθος. Αλλά δεν μπόρεσε να διαχειριστεί την απόρριψη, αλλά και της εκρήξης θυμού. Όπως και στο τρίτο επεισόδιο, το οποίο έδειξε η συνάδελφος. Κατά τη γνώμη μου και τα 4 επεισόδια της σειράς είναι καταπληκτικά. Ενδεχομένως το τρίτο είναι το πιο καθηλωτικό, εκεί που υπάρχει αυτή η έκρηξη και αυτό το ρεσιτάλ ερμηνείας του 15χρονου στη σειρά 13χρονου ηθοποιού. Εκεί έχει γίνει πολλή συζήτηση για το πόσο προσεγμένο είναι αυτό το επεισόδιο και σε σχέση με τη δικιά σας δουλειά. Είναι ο τρόπος με τον οποίο προσέγγιζε ψυχολόγος το παιδί. Ναι, και ξέρετε τι άλλο παρατήρησα? Ενώ ένα τόσο καλωστημένο σύστημα όπως το αγγλοσαξονικό, πόσο απροετοίμαστο ήταν, το έδειξε πολύ όμορφα, να δεχτεί μια τέτοια κατάσταση. Δηλαδή, κατευθείαν ήρθε η νοσοκόμα να κάνει την πρώτη εξέταση σε μισή ώρα. Δεν ξέρω εδώ στην Ελλάδα αν τα αντανακλαστικά θα ήταν τόσο γρήγορα, ενδεχομένως και να είναι. Η ηθοποιός συνάδελφος ακολούθησε πάρα πολύ σωστά όλα τα πρωτόκολλα, ας πούμε. Φυσικά δεν γίνονται ακριβώς έτσι οι συνεντεύξεις, αλλά τέλος πάντων φαινομενικά στον κόσμο ακολούθησε όλα τα πρωτόκολλα. Και ξέρετε, αυτά τα πρωτόκολλα υποθάλπουν και έναν επαγγελματισμό. Όντως, του μιλούσε πάρα πολύ ωραία, φαινόταν η στάση, η ουδέτερη κτλ. Όντως, φαινόταν ότι ήταν αμερόληπτη.
Ο μόνος αστερίσκος είναι ότι στο τέλος δυσκολεύτηκε και έκλαψε, το οποίο το θεωρώ λίγο απίθανο, γιατί αν κάποιος συνάδελφος ή συνάδελφοι γνωρίζουν, όταν αντιμετωπίζεις αρκετά συχνατικές καταστάσεις, δεν λύγεις τόσο εύκολα. Βέβαια, ένα καλό νέο εδώ σήμερα για την Ελλάδα είναι ότι προχωράνε τα πράγματα για την δική μας την ειδικότητα και πλέον ο κόσμος μπορεί να έχει ακόμα μεγαλύτερη εμπιστοσύνη. Δεν σας κρύβω ότι μαζί με όλους τους συναδέλφους εδώ στην Καβάλα, που μάλιστα έχουμε και μια ομάδα συναδελφική και μεταξύ μας συνεργαζόμαστε και μιλάμε, έχουμε γνωρίσει πλέον ότι χρειάζονται κάποιοι νόμοι και επιτέλους ο νόμος 5172, ο οποίος ψηφίστηκε 29 Πρώτου 25, προβλέπει ποινές φυλάκισης ακόμα και ενός έτους για άτομα τα οποία κάνουν αντιποίηση του επαγγέλματος. Οπότε, διάφοροι προφασιζόμενοι σύμβουλοι της ιδιότητας του ψυχολόγου, κάτι περίεργοι θεραπευτές κτλ. Κοινώς, όποιο άτομο δεν κατέχει άδεια ασκήσεως επαγγέλματος, υπόκειται σε ποινή ενός έτους φυλάκισης και χρηματικές ποινές. Το οποίο θα βοηθήσει και θα ξεκαθαρίσει το τοπίο για εμάς τους επαγγελματίες, ώστε να λαμβάνει ο κόσμος, όχι μόνο της Καβάλας, αλλά και σε όλη την Ελλάδα, τις σωστές υπηρεσίες. Πολλές φορές βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι ζητούν υπηρεσίες και δεν λαμβάνουν αυτές τις υπηρεσίες που πρέπει. Πολύ απλά ακούνε αυτά τα οποία θέλουν να ακούσουν για να συνεχίσουν να πηγαίνουν σε αυτούς τους ψεύτικους, τέλος πάντων, τους ψευτοειδικούς. Οπότε, ναι, και εδώ προχωράνε τα πράγματα πάρα πολύ καλά. Ακολουθούμε πλέον τα συστήματα τα οποία είναι στην Μεγάλη Βρετανία και στην Ευρώπη, τα οποία ήδη είναι κατοχυρωμένα τα δικαιώματα εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ήμουν πολλά χρόνια μέλος του Συλλόγου των Βρετανών Ψυχολόγων με πολύ σφιχτά πρωτόκολλα, τα οποία πλέον ξεκινάνε και εφαρμόζονται και εδώ. Οπότε αυτό είναι ένα πολύ καλό νέο. Κύριε Σανάρα, αναφερθήκατε στις συνεργασίες με άλλους συναδέλφους σας για την αντιμετώπιση από κοινού διαφορών καταστάσεων. Υπήρξε και μια πρωτοβουλία για επαφή σας με την εκπαίδευση, με τις εκπαιδευτικές μονάδες. Εδώ υπάρχει ένα ζήτημα. Στα σχολεία μας γίνεται η δουλειά σωστά, η προσέγγιση αυτών των ζητημάτων σωστά? Κοιτάξτε, όσοι συνάδελφοι έχουν διοριστεί και έχουν τη δυνατότητα πρόσβαση στα σχολεία και καλούνται, φυσικά πηγαίνουν. Βέβαια, υπάρχει μεγάλη συνεργασία και με εξωτερικούς ψυχολόγους. Είναι πολύ δεκτική η εκπαιδευτική μας. Ποτέ δεν υπήρξε πρόβλημα στην συνεργασία, αφού λαμβάνουν βοήθεια, πάντα με την αδειοδότηση του γονέα κτλ. Και αυτό το οποίο είναι σημαντικό δεν είναι τόσο η παρουσία των συναδέλφων, που προφανώς και είναι επιθυμητή, είναι το τι μαθήματα γίνονται, διδάσκονται στα σχολεία στο κομμάτι της διαδικτυακής διαπαιδαγώγησης και της σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης. Γιατί πλέον έχουμε μείνει οριακά στα πολύ βασικά. Δηλαδή, θα πούμε στα παιδιά, στην σεξουαλική διαπαιδαγώγηση που γίνεται με διαλογή. Για το περιστατικό αυτό μιλάμε τώρα. Συγκεκριμένη αυτό. Θέλω να πω δηλαδή ότι θα σας εξηγήσω ποιο είναι το πρόβλημα. Πολύ θα σας εξηγήσω ποιο είναι το πρόβλημα. Εδώ πια η σεξουαλική διαπαιδαγώγηση είναι απαραίτητη όσο ποτέ. Ακριβώς. Πάντα ήταν. Πάντα ήταν. Τι λένε στα παιδιά? Λένε στα παιδιά, αυτό είναι το σώμα σας, αυτό επιτρέπεται, θέλουμε συνένευση, τελειώσαμε. Αυτό ήταν. Τους δίνουν ένα έτοιμο πράγμα, το οποίο δεν το γνωρίζουν. Δεν τους μιλάνε πώς θα προσεγγίσουν το άλλο φύλο ή το φύλο της επιλογής τους, να είμαστε έτσι προοδευτικοί, ή πώς θα μπορέσουν να συνάψουν σχέσεις. Πώς θα μπορέσουν να έρθουν πιο κοντά. Θυμάστε το προηγούμενο ζήτημα το οποίο είπαμε για την πόλωση. Και μετά κάθονται και ακούνε τους influencer, οι οποίοι διεγείρουν το θέμα της πόλωσης, του θυμού, της επιθετικότητας, αντί εμείς να προστατεύσουμε τα παιδιά από όλες αυτές τις επιρροές και να τα φέρουμε κοντά. Και προφανώς δεν θα τα φέρουμε κοντά για να συνάψουν σεξουαλικές σχέσεις, αλλά για να συνάψουν κοινωνικές σχέσεις. Και φυσικά όταν είναι στην όριμη πλέον ηλικία θα προχωρήσουν και στο κομμάτι το πιο σεξουαλικό, όπου θα έχουν κάποιες πρώτες επαφές και όταν θεωρούνται αρκετά έτοιμα και σωματικά και ψυχολογικά, φυσικά θα έρθουν και σε επαφή. Άρα αυτό που υπολείπεται από το σύστημα είναι στην ουσία να τους δώσουμε όχι απλά οδηγίες, αλλά και κατευθύνσεις για το πώς θα φέρεται ο ένας τον άλλον ή ακόμα και το πώς θα αποκτήσουν δεξιότητες ζωής. Δεν αντιλαμβάνονται τα σημερινά παιδιά ότι το στήθος της γυναίκας προορίζεται για το θυλασμό, ότι πρέπει να γνωρίζουμε να ράβουμε, να τηγανίζουμε ένα αυγό. Απλά πράγματα. Πράγματα τα οποία
θεωρώ ότι ελάχιστα παιδιά του γυμνασίου τα γνωρίζουν και μπορούν να τα εφαρμόσουν. Ενώ θα έπρεπε όλα τα παιδιά του γυμνασίου να τα γνωρίζαν και να τα εφαρμόσουν. Και έχω κι άλλα ακόμα παραδείγματα. Μπορούν να βάλουν το κάρπα, τις βασικές, ας πούμε, οδηγίες πρώτων βοηθειών. Οδηγίες ζωής. Ακριβώς. Ή ακόμα και οι ίδιοι καθηγητές να είναι υποχρεωμένοι να γνωρίζουν κάρπα. Για ποιο λόγο να μην δεν έχουμε αυτή την ευχέρεια της αμεσότητας στην παρέμβαση? Δηλαδή, ξέρετε, οι καθηγητές θα κάνουν αυτό το οποίο θα τους ζητήσουν. Δεν υπάρχει ποτέ ζήτημα από το κομμάτι των εκπαιδευτικών. Το σύστημα πρέπει να γίνει όμως πιο ρευστό, πιο ευέλικτο και πιο εκμοντερνισμένο. Το μόνο δυστυχώς που βλέπουμε αυτή τη στιγμή απασχολεί το σύστημα είναι εκπαίδευση, γνώσεις, γνώσεις, γνώσεις. Και δεν κοιτάμε την παιδαγωγική αξία της εκπαίδευσης, το πώς τα παιδιά θα γίνουν σωστοί πολίτες, δεν θα καπηλεύονται των καταστάσεων, θα είναι ηθικοί, θα συνάψουν καλές σχέσεις, κοινωνικές, συνεργατικές, ερωτικές. Γιατί όλα αυτά τα προβλήματα οδηγούν ατυχώς στην αποδόμηση της κοινωνίας και μπορεί να μας διεγείρει την φαντασία ή και την προσοχή μια τέτοια σειρά, αλλά κατά βάθος μας φοβίζει. Μας φοβίζει το γεγονός ότι βλέπουμε την ασχήμια μας στον καθρέφτη. Πέραν της σειράς, υπάρχει μια κλιμάκωση της επιθετικότητας των νέων και των πολύ νέων ανθρώπων και αυτό δεν χρειάζεται καμία σειρά να στο πει. Το βλέπεις και το αστυνομικό δελτίο βρήθη από τέτοια κύριε Σπιτσέρη. περιστατικά. Εξηγείτε. Αν αύριο, περνώντας από ένα κεντρικό σημείο της Καβάλας, δείτε 11χρονους και 13χρονους να δέρνονται ανηλαιώς, προφανώς δεν θα σοκαριστείτε. Είναι μια εικόνα με την οποία δυστυχώς κοντεύουμε να εξοικειωθούμε. Δηλαδή, σε αυτό το βαθμό έχει φτάσει. Ναι. Τι γίνεται? Κοιτάξτε, η ανοριμότητα σε συνδυασμό με τις λάθος επιρροές και η έλλειψη ταυτότητας οδηγεί εκεί. Είναι ένα στοιχείο και του χουλιγκανισμού. Το 1995, στο μάθημα της κοινωνικής ψυχολογίας, το οποίο μας το δίδασκε μια εξαιρετική κοινωνική ψυχολόγος, η οποία επιτέλεσε και πρόεδρος μετά του Συλλόγου Βρετανών Ψυχολόγων, η κυρία Παμαράς, επίτιμη πλέον, μας είχε δείξει μια ταινία. Η ταινία ήταν του 1995 και λεγόταν ID, Identity, ταυτότητα. Και έδειχνε την αποδόμηση της προσωπικότητας ενός μυστικού αστυνομικού, ο οποίος εντάχθηκε στους κύκλους των χούλιγκαν για να μπορέσει να διαρθρώσει το δίκτυο αυτών των χούλιγκαν στη Μεγάλη Βρετανία. Με ατυχές αποτέλεσμα, διότι αυτός δεν είχε αρκετά δυναμική ταυτότητα και προσωπικότητα, να αποδομηθεί και στο τέλος να ενταχθεί και ο ίδιος να γίνει και ο ίδιος χούλιγκαν. Λοιπόν, μια πολύ σκληρή ταινία, η οποία έδειχνε την αδυναμία του να διαχειριστεί τα συναισθήματά του, να είναι ένας ανώριμος ενήλικας, παρότι ήταν αστυνομικός, και ήταν μια εξαιρετική, ας πούμε, παρουσίαση. Δυστυχώς, όταν βλέπουμε ότι μέχρι και ενήλικες μπορούν να μπουν, γιατί αυτό μπορεί πραγματικά να γίνει και σε ενήλικες, βλέπουμε τους ενήλικους χούλιγκαν που μαχαιρώνονται, σκοτώνονται λόγω απουσίας της ταυτότητας. Έχουν μόνο αξία και ταυτότητα μέσα από την ομάδα με μέσο ανάδειξη στην βία. Τι αντιστάσεις μπορεί να έχει ένα 12χρονο που ψάχνει την ταυτότητά του σε τέτοια... γίνονται πολύ γνωστοί μεταξύ κύκλων όπου έχουν τις μεγάλες υποδοχές. Είναι, ας πούμε, ο Νίκος ο Σουγιάς, ο Πάνος με το ρόπαλο. Ναι, αυτό. Τα παρατσούκλια ψευδοδυναμισμού που προσδίδουν μια ψευδή υπεραξία μέσα στη συγκεκριμένη ομάδα λόγω καθαρά και μόνο της άσκησης της βίας. Είναι ζήτημα αυτό. Δεν μπορούν τα 12χρονα να προστατευτούν από αυτό. Πρέπει να μην λαμβάνουν ερεθίσματα τέτοιου χαρακτήρα. Γιατί απαγορεύεται. Όπως και η συγκεκριμένη ταινία απαγορευόταν, ας πούμε, είναι 18 και άνω. Εγώ έχω να προτείνω στους γονείς να σέβονται πάρα πολύ τα νουμεράκια τα οποία γράφει. Όταν λέει 18, σημαίνει 18. Όταν λέει 15, σημαίνει 15. Όταν λέει κοινωνικά δίκτυα όχι κάτω των 13, σημαίνει όχι κάτω των 13. Υπάρχει λόγος. Σεβόμενοι κάτι και μόνο αυτό. Κάτι το οποίο όμως, κύριε Σαμαρά, δεν συμβαίνει. Το είπατε. Δυστυχώς δεν συμβαίνει, άρα εκτίθονται τα παιδιά
σε ερεθίσματα τα οποία δεν μπορούν να διαχειριστούν και θέλοντας και μη τους επηρεάζουν. Άρα λοιπόν, για να καταλήξουμε, αν και δεν χρειάζονται οι διδακτισμοί και η ταινία ακριβώς αυτό, η συγκεκριμένη, έχει αυτό το πλεονέκτημα, δεν έχει διδακτισμούς, αφήνεται ο καθένας έχει το δικαίωμα να καταλήξει όποιο συμπέρασμα θέλει, και αυτό είναι το ζητούμενο. Να πούμε και δύο λόγια. Θέλω να επαναλάβουμε λίγο αυτό που είπαμε και από την αρχή. Εσείς δηλαδή θεωρείτε ότι οι γονείς θα πρέπει σε ό,τι αφορά τα social media να είναι αυστηροί. Οφείλουν και βάσει νόμου, αλλά και αυτός είναι ο ρόλος τους. Η ψηφιακή νταντά πρέπει να εκδιωχθεί από το σπίτι. Καλός ή κακός, οι σημερινές καταστάσεις είναι δυσκολότερες για τους γονείς. Εργάζονται πολλές ώρες, είναι κουρασμένοι, είναι κατανοητό, αλλά πάνω απ' όλα πρέπει να έχουμε τα παιδιά μας και να κάνουμε θυσίες για αυτά. Και αν μη τι άλλο, αν δεν είναι αυτό μια θυσία, του έστω και κουρασμένοι να καθίσουμε, να παίξουμε ένα επιτραπέζιο, να μιλήσουμε, να κάνουμε την βόλτα μας. Αν δεν είναι αυτό σημαντικό, τι άλλο είναι, κύριε Σπιτσέρη? Μάλιστα. Θέλω να πιστεύω ότι, δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο, νομίζω ότι αναφερθήκαμε επί μακρόν με αφορμή αυτή την σειρά που είπαμε ότι έχει γύρει μια παγκόσμια συζήτηση. Και από εκεί μετά... Οι εποχές αλλάζουν. Ελπίζω να μην θορυβήσαμε τους τηλεθεατές. Φαντάζομαι εσείς θυμάστε την ταινία του 81 με τον Γαρδέλη Μιχαλόπουλο «Τα Τσακάλια», που έκανε εντύπωση που δύο νέοι ατίθασοι καυγατζίδες με τα μηχανάκια. Σήμερα, αν παρουσιαστεί μια τέτοια ταινία, δεν θα τραβήσει κανένα ενδιαφέρον. Ελπίζω κάτι τέτοιο να μην ισχύει για το Adolescence, για την σειρά αυτή μετά από αρκετά χρόνια, υπό την έννοια ότι θα έχουμε αφυπνιστεί ως κοινωνία και θα έχουμε λάβει τα μέτρα μας. Θεωρώ ότι το αισιόδοξο σενάριο είναι ότι αντιλαμβανόμαστε το ανεξέλεγκτο της υποθέσεως, όπως και με το AI, και θα προσπαθήσουμε να το μαζέψουμε πριν ξεφύγει εντελώς, ώστε να μην αποδομηθεί το κομμάτι της κοινωνίας και των παιδιών, οδηγώντας σε πραγματικά καταστρεπτικά αποτελέσματα. Ας είμαστε αισιόδοξοι και ο καθένας από εμάς ας βάλει το λιθαράκι του, δίνοντας τον χρόνο του και την ποιότητα της γονεϊκής φροντίδας, όπως μπορεί να το εκλάβει στα παιδιά του, ώστε να μεγαλώσουμε ισορροπημένους αυριανούς ενήλικες. Κύριε Σαμαρά, σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ και εγώ, κύριε Σπιτσέρη. Στο σημείο αυτό να ευχαριστήσουμε και εσάς που μείνατε συντονισμένοι στο Center για την ενημέρωσή σας. Καλό βράδυ.